έβαλε hack. Ο Χανκ. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει αυτό το μπάσκετ. Πω, τι μαλάκας ρε. Κάτω ένα kick από την Κλάνερ βλάκα. Εγώ το ήξερα, το είπα, να μην μας κάνει, γιατί θα μας κάνουν μπάσκετ. Το ήξερα. Δεν κατάφερα. Πω ρε, τι μαλακιστήρι. Ναι, δεν κατάφεραν. Καλά, εντάξει. Θα δεις ένα μήνα πόσα views θα έχει το βίντεο και πώς θα μας λένε hackers. Θα το δεις. Ήδη είχαν αρχίσει να μας λένε hackers. Αυτοί ξέρεις τι hackers είναι. Να γαμίσουμε το Hank μέσα, όποτε θες. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Τι έλα ρε μαλάκα, όσο το θυμάμαι βιδώνουμε ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, τώρα που δεν είναι εδώ ο Hank μαλάκης, θα σου πω κάτι να μην το πείτε κανέναν. Να πάμε να το βιάσουμε μέσα. Όχι μα, σκαμάρι άξ, να προσέχετε. Πολύ να προσέχετε. Άσε ρε. Να προσέχετε μαλάκες. Τον ψάρεψα πριν και ζήταγε από τον Vital για αυτούς και του λέω σε μια φάση ρε, αν σου δώσω ID και password από ένα account και μου το πάρεις, θα σου δώσω 100 ευρώ. Και λέει μέσα, λέει, δώσε και στο παίρνω εγώ. Ψάρεψα και μετά λέει, όχι, μάλλον το πρόγραμμα δεν δουλεύει και τέτοια, ήμουν μαζί με το Vital. Πολύ μαλακά είναι. Χρήστο, μπορείς να βάλεις και αυτό, άκου. Δεν μίλησα.